Heels broke, but her legs still looking fine. Running stones on her clothes, she wants to shine. Still looking for the drugs, she wants to find. That girl, she sounds delicious, yeah. Girls got style, she loves all the attention. Yeah, she's serving with a smile. They came from hell to see you, so you know she's something right. That girl, she's so delicious, baby. Come and take a bite. Έχεις ποτέ δουλέψει σε μαγαζί που είχε κονσομασιόν? Ναι. Έχεις βίντεο ερωτικού περιεχομένου με πρώην σου? Ναι, έχω. Έχεις βγει ποτέ με μοναδικό σκοπό να γνωρίσεις κάποιον για να κάνεις σεξ? Η απάντηση είναι ναι. Έχεις κάνει περισσότερο από 10 φορές one night stand? Η απάντηση είναι ναι. Πιστεύεις πως είσαι ξενέρωτη στο κρεβάτι? Όχι. New York Times, άλλο τα νέα του Ψαραντούφα, του Βλάχα. Βλαχάρα, μόφωτη τελευταία. Αν γράφουνε τα νέα του Ψαραντούφα, έτσι να μην το πεις. Αλλά αν γράφουνε New York Times, τίποτα άλλο. να το πεις. Κόλαση, κόλαση το fake story, κόλαση. New York Times στα χέρια σου. Πάμε, σώστε με. Το ελληνικό τραγούδι με τους ρουβάδες. Γελία. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη στο σεξ. Άγριο σεξ. Είναι αυτό το λίγο πιο ερωτικό που κάνετε. Ναι. Γιατί πάει έτσι? Πρώτη φορά στη ζωή μου φοράω σνίκερ. Μη χειρότερα. Θα σκοτωθώ. Ναι, να κάνω πασαρέλα θέλω. Γιατρέ μου, είμαι εξαρτημένη. Όλη μέρα μένω στο δωμάτιο μαζί του. Μαζί του. Τρελαίνομαι όταν το βλέπω. Μικρό και κομψό. Και όταν ανάβει, το αισθάνομαι αμέσως παντού. Παντού. Γυρίστηκε το βίντεο γνώση σου. Ναι. Σταυρώστε με. Ναι, είμαι κατηγορούμενη. I don't care what they say about me. I don't care what they think. I know American Idol. If you only knew what I know, if you only knew what I know. So tell me, can I be a, can I be a, can I be a idol? Where did she go? You lost me. Can't take them cameras off me. I love my haters as well as the paparazzi. Μασχάλη. Κάτι τριχωτό είναι. Μην κουνάτε. Φοβάμαι να το βάλω το χέρι μέσα. Βάλ το κούκλα μου να τελειώνουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι ωραία φωνή είναι αυτή. Ευχαριστώ. Πρέπει να είστε πολύ ευαίσθητη γυναίκα. Γιατί το λες αυτό, Νιτάκη? Το καταλαβαίνω από τον τρόπο που μιλάτε. Όχι, απλά έχω μάθει τρόπους. Κάτι που δεν ξέρεις εσύ. Εγώ δεν έχω τρόπους, αυτό είναι αλήθεια. Σας ακούω. Γιατί? Αυτή η ζωή δεν θέλει κόπο. Φτάνει να έχεις βρει τον τρόπο. Αντί να τον παίρνετε από πίσω, κάντε του μία πίπα. Δώρο. Mama, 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 mama. Αχ, τζολιά μου! Σου κάνω μόνο μου. Άντρα, τζολιά! Πάει η έδρα μου.